Σας ευχαριστώ πολύ, κυρίες και κύριοι. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι σήμερα εδώ σε ένα συνέδριο που συγκεντρώνει φορείς της παραγωγής, της καινοτομίας, της επιχειρηματικότητας και των επενδύσεων, δυνάμεις δηλαδή που διαμορφώνουν το οικονομικό μέλλον της χώρας μας. Η συζήτηση για την ανάπτυξη στην Ελλάδα δεν μπορεί να αποσυνδεθεί από τις μεγάλες στρατηγικές επιλογές που διαμορφώνονται σήμερα σε ευρωπαϊκό επίπεδο, οπότε ξεκινώ από αυτό. Και στεκόμενο σε αυτό, θα έλεγα ότι αν έπρεπε να θέσω ένα και μόνο ερώτημα για την Ευρώπη, αυτό θα ήταν ποιος θα χρηματοδοτήσει το μέλλον της. Ποιος θα καλύψει τις τεράστιες ανάγκες που γεννά η νέα εποχή στην άμυνα και στην ασφάλεια, στην ενεργειακή αυτονομία, στις ψηφιακές υποδομές, στην τεχνητή νοημοσύνη, στους ημιαγωγούς, στα data centers, στα νέα δίκτυα που θα καθορίσουν ουσιαστικά ποιοι θα είναι οι νικητές στην επόμενη δεκαετία. Η απάντηση κατ' εμέ είναι σαφής. Η ίδια η Ευρώπη είναι που οφείλει να επενδύσει στον εαυτό της, να αξιοποιήσει πολύ πιο αποτελεσματικά τα δικά της κεφάλαια, τη δική της αποταμίευση, το δικό της ανθρώπινο δυναμικό, τη δική της παραγωγική βάση. Και ταυτόχρονα, κάθε κράτος μέλος που θέλει να πρωταγωνιστήσει σε αυτήν τη νέα εποχή οφείλει να επενδύσει και αυτό στο δικό του παραγωγικό μετασχηματισμό. Κάθε μεγάλος κύκλος της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης υπήρξε ιστορικά η απάντηση σε μια μεγάλη πρόκληση. Και αν το δει κανείς, πράγματι η νέα αγορά της δεκαετίας του 80 ήταν η απάντηση στον κατακαιρματισμό των ευρωπαϊκών οικονομιών. Το ευρώ υπήρξε το επόμενο μεγάλο βήμα, προσφέροντας σταθερότητα, εμπιστοσύνη, κοινό οικονομικό ορίζοντα. Και σήμερα βρισκόμαστε μπροστά σε έναν τρίτο μεγάλο κύκλο. Σε έναν κύκλο που αφορά την επενδυτική και παραγωγική ενοποίηση της Ευρώπης. Και αυτό συμβαίνει επειδή ο κόσμος γύρω μας έχει πλέον αλλάξει δραστικά. Οι γεωπολιτικές βεβαιότητες των τελευταίων δεκαετιών έχουν κλονιστεί, και είναι ευγενική εγώ θα έλεγα αυτή η περιγραφή, και εντάσεις που μέχρι πρόσφατα θεωρούσαμε απολύτως αδιανόητες, σήμερα αποτελούν μέρος μιας νέας πραγματικότητας. Οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή και η αβεβαιότητα γύρω από κρίσιμους ενεργειακούς διαδρόμους μας υπενθυμίζουν πόσο εύθραυστη παραμένει η παγκόσμια ισορροπία. Η ενέργεια μπορεί ξανά να μετατραπεί μέσα σε λίγες ημέρες από αγαθό σε εργαλείο ισχύως. Η τεχνολογία δεν είναι πια μόνο πεδίο καινοτομίας ή επιχειρηματικού ανταγωνισμού, βασικά είναι πεδίο στρατηγικής κυριαρχίας. Όταν λοιπόν η οικονομία επανασυνδέεται τόσο στενά με τη γεωπολιτική, η Ευρώπη καλείται να αποδείξει ότι εξακολουθεί να διαθέτει τη στρατηγική αυτοπεποίθηση για να κάνει το επόμενο άλμα. Και το παράδοξο είναι ότι διαθέτει σχεδόν όλα τα δομικά πλεονεκτήματα για να το πετύχει. Διαθέτει τεράστιες αποταμιεύσεις που υπερβαίνουν τα 13 εκατομμύρια ευρώ. Διαθέτει ισχυρή βιομηχανική βάση, σίγουρα κορυφαία πανεπιστήμια, υψηλού επίπεδου ανθρώπινο κεφάλαιο και όριμους θεσμούς. Το πρόβλημα της Ευρώπης άρα δεν είναι η έλλειψη πόρων. Είναι ότι πολύ συχνά το σύνολο αποδίδει πολύ λιγότερο από ό,τι θα δικαιολογούσε το άθροισμα των μερών του. Ευρωπαϊκές αποταμιεύσεις χρηματοδοτούν την ανάπτυξη εκτός Ευρώπης. Ευρωπαϊκές επιχειρήσεις αναζητούν κεφάλαια σε τρίτες χώρες για να αναπτυχθούν. Οι αγορές ενέργειας παραμένουν κατακαιρματισμένες. Και αυτό δημιουργεί ένα κόστος, το οποίο τελικά μεταφράζεται σε χαμηλότερη ανταγωνιστικότητα. Η απάντηση βρίσκεται εκ των πραγμάτων σε μια πιο βαθιά οικονομική ολοκλήρωση. Σε μια Ευρώπη περισσότερο διασυνδεδεμένη, συντονισμένη, ικανή να κινητοποιεί κεφάλαια για στρατηγικές επενδύσεις, και από αυτό το ευρωπαϊκό πλαίσιο είναι που ξεκινά και κάθε σοβαρή ελληνική συζήτηση για την ανάπτυξη. Φίλες και φίλοι, η ελληνική οικονομία σήμερα δεν είναι σαφώς η οικονομία της κρίσης. Αυτό δεν σημαίνει, και πρώτος εγώ θα πω, ότι λύθηκαν όλα τα προβλήματα. Σημαίνει όμως ότι η χώρα έχει πλέον αλλάξει κατηγορία. Έχει ανακτήσει αξιοπιστία, έχει ανακτήσει την επενδυτική βαθμίδα και το σημαντικότερο είναι ότι έχει αποδείξει ότι μπορεί να συνδυάζει την ανάπτυξη με δημοσιονομική υπευθυνότητα. Αναπτυσσόμαστε με ένα ρυθμό της τάξης του 2%. Είναι σημαντικά υψηλότερος από τον μέσο ευρωπαϊκό. Η ανεργία έχει υποχωρήσει στο 8%. Είμαστε κοντά στο να πιάσουμε το ιστορικό χαμηλό στην ανεργία. Κάποτε θυμάστε όλοι και όλες, είχαμε επίπεδα που ξεπερνούσαν το 27%. Οι επενδύσεις αυξήθηκαν το 2019, όταν ο Κυριάκος Μητσοτάκης έγινε πρωθυπουργός.
οι επενδύσεις ήταν κάπου στο 11% του ΑΕΠ, με τον ευρωπαϊκό μέσο όρο να είναι στο 21,2, 21 με 21,2. Ξεπερνούν το 17% το 2025. Οι εξαγωγές αυξήθηκαν επίσης θεαματικά ως ποσοστό του ΑΕΠ. Η Ελλάδα μπήκε στην κρίση, είχε εξαγωγές 20% του ΑΕΠ και τώρα είμαστε στο 42%. Με τον ευρωπαϊκό μέσο όρο βέβαια να είναι κάπου στο 51%. Άρα τόσο στις επενδύσεις όσο και στις εξαγωγές η χώρα έχει πολιτική σταθερότητα, δημοσιονομική και οικονομική σταθερότητα και σε ό,τι αφορά τον πυρήνα της αλλαγής του οικονομικού μας μοντέλου, που είναι οι επενδύσεις και εξαγωγές βασικά, βρισκόμαστε σε μια διαδρομή πάρα πολύ ευεργετική, πάρα πολύ θετική, χωρίς να έχει ολοκληρωθεί ακόμα, πλήρους αλλαγής του οικονομικού και του παραγωγικού μας μοντέλου. Και βέβαια, να επαναλάβω αυτό το οποίο τόσο ο Πρωθυπουργός όσο και εγώ αναφέρομαι και υπογραμμίζουμε πάρα πολύ συχνά, το δημόσιο χρέος, έχουμε το μεγαλύτερο μέγεθος της μεταβολής σε σχέση με αυτό. Από το 154,2% του ΑΕΠ το 2024, η πρόβλεψη το τοποθετεί κάτω από το 120%, συγκεκριμένα 119% το 2029. Και θυμίζω ότι μετά τον COVID είχαμε ξεπεράσει το 200%. Έχουμε την ταχύτερη μείωση του δημοσίου χρέους στον κόσμο. Πριν από λίγες ημέρες, να πω σε σχέση με αυτό, η Ελλάδα προχώρησε σε νέα πρόωρη αποπληρωμή δανείων του πρώτου ακριβού μνημονίου, ύψους 6,94 δισεκατομμυρίων ευρώ, εξασφαλίζοντας ετήσια εξοικονόμηση άνω των 200 εκατομμυρίων ευρώ σε τόκους. Δηλαδή, ενδεικτικά, για κάθε 1 δις ευρώ που αποπληρώνουμε πρόωρα, η ελληνική οικονομία εξοικονομεί περίπου 30 εκατομμύρια ευρώ σε τόκους ετησίως. Το όφελος τέτοιων κινήσεων, εγώ θα πω ότι είναι βαθιά αναπτυξιακό. Κάθε πρόωρη αποπληρωμή ενισχύει την ανθεκτικότητα της οικονομίας, μειώνει την αβεβαιότητα, τροφοδοτεί έναν κύκλο αξιοπιστίας, έναν κύκλο που βελτιώνει το κόστος χρηματοδότησης συνολικά για το κράτος, για τις επιχειρήσεις και τελικά για ολόκληρη την οικονομία. Και εγώ θα πω ότι σίγουρα είναι βαθιά πολιτικό το μήνυμα του να επιλέγεις να μην περάσεις το λογαριασμό στην επόμενη γενιά. Αλλά πέρα από αυτό, αυτή ακριβώς η αλλαγή είναι που μας επιτρέπει να περάσουμε από τη λογική, τη στενή λογική της διαχείρισης κρίσεων, στη λογική του να συμπεριφερόμαστε στρατηγικά. Και σε αυτή τη μετάβαση κεντρικό ρόλο αποκτά το Υπερταμείο. Για πολλά χρόνια ο θεσμός συνδέθηκε με την εποχή των μνημονίων. Με την αίσθηση της επιτήρησης, με μια αμυντική προσέγγιση γενικά απέναντι στη δημόσια περιουσία. Σήμερα όμως το πραγματικό ερώτημα δεν είναι το τι το Υπερταμείο συμβόλιζε κάποτε, είναι το ποιον ρόλο μπορεί να διαδραματίσει τώρα. Και η απάντηση είναι ότι μπορεί πραγματικά να διαδραματίσει ρόλο καταλύτη. Σήμερα το Υπερταμείο διαχειρίζεται περιουσιακά στοιχεία ύψους 12,3 περίπου δισεκατομμυρίων ευρώ. Έχει χαρτοφυλάκιο 23 θυγατρικών και συμμετοχών, παρουσία σε 11 στρατηγικούς τομείς της οικονομίας, περισσότερους από 25.000 εργαζομένους στις εταιρείες του. Οι αριθμοί αυτοί αποτυπώνουν επενδύσεις σε κρίσιμες εθνικές υποδομές, στους τομείς της ενέργειας, των μεταφορών, των logistics, των ακινήτων, των δικτύων. Και εδώ, εγώ θα πω, βρίσκεται και μεγάλη ποιοτική διαφορά με το παρελθόν. Γιατί για δεκαετίες στην Ελλάδα μιλούσαμε για ανταγωνιστικότητα σχεδόν θεωρητικά. Γνωρίζαμε τη συνταγή, περισσότερες επενδύσεις, καλύτερες υποδομές, βελτιώσεις στην παραγωγικότητα, ταχύτερη διοίκηση. Έλειπε όμως, εγώ θα έλεγα, ένας θεσμός ο οποίος να μπορεί να συγχρονίσει όλα αυτά τα πεδία και να τα μετατρέψει σε πραγματικό αναπτυξιακό πολλαπλασιαστή. Αυτός είναι ο στρατηγικός ρόλος του Growth Fund. Είναι ο φορέας που μπορεί να κινητοποιεί κεφάλαια, να οριμάζει έργα, να επιταχύνει επενδύσεις σε κομβικούς τομείς της οικονομίας. Και η συγκεκριμένη ανάγκη συνδέεται με μια πρωτοβουλία που θεωρώ κομβικής σημασίας για την επόμενη δεκαετία, το Invest 10, το οποίο δεν είναι ένα ακόμη επενδυτικό πρόγραμμα, ούτε μια άσκηση στρατηγικού σχεδιασμού στα χαρτιά. Είναι μια συνειδητή προσπάθεια να απαντήσουμε σε ένα κρίσιμο ερώτημα: σε ποιους τομείς θέλουμε η Ελλάδα να κερδίσει την επόμενη δεκαετία. Γιατί μια χώρα δεν αναπτύσσεται απλώς επειδή προσελκύει περισσότερα κεφάλαια, αναπτύσσεται όταν κατευθύνει τα κεφάλαια εκεί που δημιουργείται η μεγαλύτερη προσθέμενη αξία. Εκεί που χτίζονται ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα με διάρκεια και έτσι σε συνεργασία με την McKinsey, το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών και το Growth Fund, χαρτογραφούν συστηματικά τους τομείς που μπορούν να λειτουργήσουν ως πολλαπλασιαστές ανάπτυξης για τη χώρα. Και έτσι το Invest θα έρθει να λειτουργήσει ως μηχανισμός στρατηγικής εστίασης, με τη λογική ότι μια όριμη οικονομία οφείλει να γνωρίζει πού διαθέτει συγκριτικά πλεονεκτήματα και πού αξίζει να επιταχύνει. Μιλάμε για τομείς της νέας οικονομίας, ημιαγωγή, data centers, τεχνητή νοημοσύνη,
οι ψηφιακές υποδομές και οι νεοφυείς επιχειρήσεις υψηλής τεχνολογίας. Μιλάμε όμως ταυτόχρονα και για τομείς στους οποίους η Ελλάδα διαθέτει ήδη ισχυρή βάση, όπως οι υποδομές, η ενέργεια, τα logistics, η αγροδιατροφή, ο ιατρικός τουρισμός, η λεγόμενη ασημένια οικονομία, η economy of longevity, η οικονομία που αναπτύσσεται γύρω από τη μακροζωία, δηλαδή την υγεία και την ποιοτική γύρανση. Και εγώ θα έλεγα ότι αυτή η διπλή στόχευση είναι απολύτως χρήσιμη και κρίσιμη. Γιατί η ανάπτυξη δεν θα έρθει μόνο από το νέο, ούτε μόνο από το παραδοσιακό. Θα έρθει από την ικανότητα μιας χώρας να συνδέει το παραγωγικό της παρόν με τις τεχνολογίες του μέλλοντος. Αυτός είναι και ο λόγος που θεωρώ ότι η συζήτηση για την ανταγωνιστικότητα πρέπει να απελευθερωθεί και από παλιές στερεοτυπικές προσεγγίσεις. Η ανταγωνιστικότητα θα κριθεί στην πράξη σε πολύ συγκεκριμένα μεγέθη. Στο κόστος της ενέργειας για τη βιομηχανία, στην πρόσβαση σε χρηματοδότηση, στο χρόνο που απαιτείται για να διοδοτήσεις μια επένδυση, στην ταχύτητα με την οποία προϊόντα μεταφέρονται από ένα δικό μας λιμάνι στην ευρωπαϊκή αγορά, στην παραγωγικότητα της εργασίας και τελικά στην ικανότητα του κράτους να λειτουργήσει όχι απλά ως μη εμπόδιο, αλλά και ως επιταχυντής. Το Υπερταμείο βρίσκεται στο σημείο τομής όλων αυτών των μεταβλητών. Επηρεάζει υποδομές, μεταφορές, ενέργεια, ακίνητη περιουσία, στρατηγικές συμμετοχές. Διαθέτει, με άλλα λόγια, την ιδανική οπτική γωνία για να βλέπει την οικονομία όχι αποσπασματικά, αλλά ως ένα ενιαίο και λειτουργικό σύνολο. Και σε αυτό το σημείο, η ελληνική στρατηγική τέμνεται ξανά με την ευρωπαϊκή. Όσο περισσότερο η Ευρώπη εμβαθύνει τις κεφαλαιοαγορές της, όσο περισσότερο ενοποιεί την ενεργειακή αγορά της και όσο περισσότερο επενδύει σε κοινές υποδομές, τόσο μεγαλύτερη γίνεται και η αξία εθνικών θεσμών, όπως το Υπερταμείο. Η αξία ενός ελληνικού λιμανιού, δηλαδή, πολλαπλασιάζεται όταν η Ευρώπη λειτουργεί ως πραγματικά ενιαία αγορά logistics. Η αξία μιας ενεργειακής υποδομής αυξάνεται όταν υπάρχει βαθύτερη ενεργειακή ενοποίηση. Η δυνατότητα χρηματοδότησης, ειδικά στα μεγάλα ελληνικά έργα, διευρύνεται όταν οι ευρωπαϊκές κεφαλαιαγορές γίνονται πιο ώριμες και πιο αποτελεσματικές. Όμως, όσο σημαντικές και αν είναι όλες αυτές οι διαστάσεις, υπάρχει ένα βαθύτερο ερώτημα που οφείλουμε να απαντάμε με ειλικρίνεια κάθε φορά που μιλάμε για ανάπτυξη. Γιατί θέλουμε περισσότερες επενδύσεις? Γιατί επιδιώκουμε μεγαλύτερη ανταγωνιστικότητα? Γιατί επιμένουμε στις υποδομές, στην παραγωγικότητα και στην εξωστρέφεια? Η απάντηση δεν μπορεί να είναι απλώς γιατί θέλουμε να αυξήσουμε το ΑΕΠ. Το ΑΕΠ είναι προφανώς ένας απόλυτα κρίσιμος δείκτης. Αλλά εγώ θα έλεγα ότι δεν είναι αυτός ο σκοπός της πολιτικής. Ο τελικός σκοπός είναι η βελτίωση της ζωής των πολιτών. Αν η ανάπτυξη δεν μεταφράζεται σε καλύτερους μισθούς, σε περισσότερες ευκαιρίες, σε μεγαλύτερη κοινωνική κινητικότητα, σε περισσότερη ασφάλεια για τη μεσαία τάξη και σε ισχυρότερο κοινωνικό κράτος, τότε χάνει μέρος της πολιτικής και της κοινωνικής της νομιμοποίησης. Η μακροπρόθεσμη ανταγωνιστικότητα προϋποθέτει κοινωνική συνοχή και δίκαιη κατανομή των ευκαιριών. Και οι κοινωνίες που αισθάνονται αποκλεισμένες από την πρόοδο δεν στηρίζουν τις μεταρρυθμίσεις που απαιτούνται για τη συνέχιση της ανάπτυξης. Γι' αυτό το ζήτημα των επενδύσεων είναι στην ουσία το ζήτημα του στρατηγικού προσανατολισμού της χώρας. Αφορά το παραγωγικό μοντέλο της Ελλάδας, την επιτάχυνση της πραγματικής σύγκλησης με τον ευρωπαϊκό μεσόωρο και τη μετάβαση σε μια νέα εποχή, όπου η χώρα δεν θα μετρά απλώς την πρόοδό της σε σχέση με πριν, σε σχέση με την κρίση, αλλά σε σχέση με τις ισχυρότερες οικονομίες της Ευρώπης. Και αυτό είναι απολύτως εφικτό. Κυρίες και κύριοι, οι θεσμοί δεν είναι ποτέ ουδέτεροι. Κουβαλούν ιστορία, κουβαλούν μνήμη και κουβαλούν συμβολισμούς. Το Υπερταμείο γεννήθηκε σε μια εποχή κρίσης, όταν η συζήτηση γύρω από τη δημόσια περιουσία γινόταν με όρους φόβου, επιτήρησης και περιορισμού. Αυτή η Ελλάδα δεν είναι η Ελλάδα του σήμερα. Και είναι η στιγμή αυτό να αποτυπωθεί και συμβολικά και θεσμικά. Να αφήσουμε δηλαδή οριστικά πίσω όχι μόνο μια δύσκολη περίοδο, αλλά και το λεξιλόγιο που τη συνόδευε. Σήμερα ανακοινώνουμε μια αλλαγή με ουσιαστικό περιεχόμενο και εξίσου ουσιαστικό συμβολισμό. Το Υπερταμείο ονομάζεται σε Εθνικό Αναπτυξιακό Ταμείο. Μετονομάζεται έτσι γιατί αυτός είναι πλέον ο ρόλος του. Να μετατρέπει τη δημόσια περιουσία σε παραγωγικό κεφάλαιο, να κινητοποιεί επενδύσεις, να λειτουργεί ως μοχλός μακροπρόθεσμης ανάπτυξης. Η ώρα είναι τώρα, η Ελλάδα δεν μπορεί να περιμένει, οφείλει να επενδύσει, να επιταχύνει, να τολμήσει.
να αφαιρέσει το φόβο από την εξίσωση του μέλλοντος, να διαγράψει από το συλλογικό της λεξιλόγιο το «δεν» από το «δεν γίνεται». Σας ευχαριστώ πολύ. Δουλεύει. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη και ως νονός του ονόματος πρέπει να σας δώσουμε κάτι. Μια πλακέτα εδώ με τον αγαπητό Πάνο Σταυρουλίδη για να γιορτάσουμε αυτή τη στιγμή του νέου αναπτυξιακού ταμείου που σηματοδοτεί όλα αυτά που είπατε. Να πούμε ότι νομίζω ότι είστε ο μέτοχος που θα ήθελα να έχει το κάθε management. Μας έχετε δώσει εργαλεία, μας εμπιστεύεστε και φυσικά μας στηρίζετε σε αυτό που κάνουμε και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό που έχουμε την ελληνική δημοκρατία στο πλευρό μας με αυτόν τον τρόπο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.